Το φως του απογεύματος απλώνεται απαλά πάνω από το Αιγαίο, καθώς το ντρόν ανεβαίνει πάνω από την καρδιά της Τίνου. Μπροστά μας υψώνεται ο λόφος του Εξόμβουργου, ένα από τα πιο επιβλητικά φυσικά και ιστορικά σημεία του νησιού. Στην κορυφή του, όπως βλέπουμε, στέκει ένας μεγάλος σταυρός, ορατός από μακριά, σαν σιωπηλός φρουρός της τίνιας γης. Στο βάθος διακρίνεται και η χώρα της Τίνου, απλωμένη προς τη θάλασσα, με τα λευκά σπίτια της να κατεβαίνουν προς το λιμάνι. Από εκεί το Εξόμβουργο φαίνεται να δεσπόζει στον ορίζοντα σαν φυσικό σύμβολο του νησιού. Καθώς το ντρόν περιστρέφεται γύρω από το λόφο, η θέα ανοίγει προς κάθε κατεύθυνση. Οι λόφοι της Τίνου, τα μικρά χωριά και οι ξερολιθιές απλώνονται μέχρι τον ορίζοντα. Στους πρόποδες του λόφου βρίσκεται το ιερό καθολικό προσκύνημα της Ιεράς Καρδίας του Ιησού, ένας τόπος πίστης και γαλήνης που αγκαλιάζει το τοπίο της ενδοχώρας. Το μοναστήρι αυτό θεωρείται από τα μεγαλύτερα προσκυνήματα της Ελλαδικής Καθολικής Εκκλησίας. Όμως το Εξόμβουργο κουβαλά μια ιστορία αιώνων. Στην κορυφή του βρισκόταν κάποτε το ισχυρό κάστρο του Εξόμβουργου, ένα από τα σημαντικότερα οχυρά του Αιγαίου κατά τη Βυζαντινή και τη Βενετσιάνικη περίοδο. Σήμερα, ανάμεσα στους βράχους, τα λιγοστά χαλάσματα θυμίζουν το παρελθόν αυτού του τόπου που για αιώνες προστάτευε το νησί. Καθώς ο ήλιος δύει, το φως του δειλινού βάφει τον ουρανό με χρυσά και πορτοκαλί χρώματα. Το νησί ηρεμεί και το τοπίο μοιάζει να στέκεται για λίγο ακίνητο μέσα στο χρόνο. Και από εδώ, από το νησί της Παναγίας της Τίνου, ας στείλουμε μια απλή ευχή. Να τελειώσουν οι πόλεμοι στο Ιράν, στις χώρες του κόλπου και σε κάθε γωνιά της γης και να επιστρέψει σύντομα η ειρήνη στους λαούς.